6 της ομάδας του στην τρίτη περίοδο και φτάνει ο ίδιος στους 7. Η διαφορά στο συν 4, 35-39. Γιούλ στον Γκαζόλ. Πολύ καλή άμυνα του Γκομπέρ. Εκπληκτικό καλάθι. Γκασόλ. Παρεμετέριο ξανά για τον Γκασόλ. Αντίπαρα τον Κουζίν. Θα τον πάει στο ένας εναντίον ενός. Τρυφογυρίζει. Γκασόλ. Πάει μέχρι μέσα. Αφήνα Σέρβον. Μπάλα στον Γκασόλ. Συνεχίζει να έχει απέναντι τον Κούσμιτς. Γυρίζει ο Γκασόλ και ευστοχεί. Ανέκαθεν έβαζε και ακόμα βάζει με πολύ μεγάλη ευκαιρία. Σκοράρει με μεγάλη ευκαιρία. Ο Κουφός έμεινε πίσω από το screen. Στα pick and roll που παίζει ο Γιούλ με τον Γκασόλ. Διαμαρτυρήθηκαν για βήματα ο Κατσικάρης και οι συνεργάτες του. Εδώ θέλει να τον μποστάρει τον Κουφό. Γιούλ ξαναπαίνει το σουτ. 5-0. Ισπανία αρχίζει. Αποχαρά μετά από ένα δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο του Γερμανού power forward. Ωστόσο κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Γκασόλ. Ρίμπα αμαρκάριστος για τρεις. Αυτός θα ευστοχήσει. Δηλαδή, η τελευταία φορά που τους είδαμε όλους μαζί ήταν στο Ευρωμπάσκετ του 2005 και μάλιστα με το όνομα Σερβία και Μαυροβούνιος. Εκείνη την αποτυχημένη παρουσία της ομάδας του Μπράντοβιτς με ένα πανίσχυρο ρόστερ. Ισοφαρίζει 11-11. Ρούντι, Γκασόλ, με σκιά του από το ξεκίνημα του μάτσου τον Μπαρνιάνι, που έχει κάνει δύσκολη τη ζωή, είναι η αλήθεια. Ροντρίγκες, 0,6 δεύτερα στην Ισπανία, προσποίηση πολύ όμορφη από τον Τσάτσο και 13-11 για την Ισπανία.